Πρώτη κόλωνε. Πρώτη κόλωνε. Προλαβαίνω το λόγο. Για τώρα στη να αρχίσει κάτι. Δώσε κάτι. Πέδαρος. Δεν θυμίζεται για τόσο. Άπου να αρχίσει να κατεβαίνει, δεν μπορεί. Να καταλήξουμε στο κέντρο, τέλος πάντων, σε δεσικά Γεια σου, γεια σου, Λεβέντη μου. Ευχαριστώ, να είστε καλά και πάντα σε χαρές. Τι λένε τα παλικάρια σας? Δεν τα βλέπουμε μαζί. εμείς τα κορίτσια όλα. Να τα δεις την Ελασσόρα που είναι πιο κοντά. Δεν θα τα δω, γιατί όχι. Τώρα να ανιψάνε την παγόνα, ξέρεις, καλαμπούκα. Τα 5 λέω. Και τα κουκουρούλια τα 2,7, φέρξε τα 4. Έλα κάνουμε λίγο τώρα, ρε. Να κάτσουμε παιδική χαρά. Πάμε να πιάσουμε και τις κούνες, λέω. Σε μια παιδική χαρά δεν ξέρετε. Δεν με, και σε δεν πειράζει εμένα.